Είναι σου έβαλα από κάτω αυτό το κατοικό. Το ακούς τη μουσική. Την ακούω τη μουσική. Δεν είμαι σίγουρος αν θα το σοβαρέψουμε. Μα ήδη Και έχω να σου κάνω και πάρα πολλά σχόλια. Γιατί ερχόμουν και άκουγα το σταθμό και υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να τοποθετηθώ οπωσδήποτε. Όπως ότι ο Τάσος ανέφερε το κομμάτι του FlexiPay για την αυτόματη ανανέωση και θεωρεί ότι οι σχέσεις πρέπει να ανανεώνονται αυτόματα. Όχι. Ούτε εγώ. Είμαι ευγενικός. Εμείς για τους πελάτες μας έχουμε υπηρεσίες που μπορούν να αξιοποιήσουν ή όχι. Σε κάθε ανανέωση, είτε είναι μεγάλης διάρκειας, ένα μήνα. Είναι διάρκεια ένα μήνα. Για σχέση. Για σχέση. Τρίμηνο, εξάμηνο, ετήσιο. Έχουμε την υπηρεσία Πεσταλέρ. Πεσταλέρ. Τι κάνει η Πεσταλέρ? Μην μας ακούτε γιατί δεν θα σοβαρεύσει. Δεν υπάρχει να σοβαρεύσει. Αλλά τι κάνει η Πεσταλέρ? Το Πεσταλέρ είναι εκεί για να ελέγξουμε, ελέγχουμε όλη την αγορά για εσένα, να είμαστε σίγουροι ότι έχει ακόμα το καλύτερο. Το οποίο δεν ξέρουμε πώς μπορούν να το περάσουν οι σχέσεις, αλλά τουλάχιστον στην ασφάλεια ξέρεις πάντα ότι έχει το καλύτερο μαζί μας. Λοιπόν, θέλω να πάμε από την αρχή. Πάμε από την αρχή. Πότε βγήκε στο πρώτο ραντεβού στη ζωή σου? Μα είναι τα παιδιά μου, Μιχάλη. Θα μάθουμε. Σε πολύ μικρή ηλικία. Δεν είμαι στο 5% που έλεγες πριν. Και επειδή είμαι από το 1997 ασφαλιστής, πιστεύω ότι τα data τα οποία έχεις φέρει, δεν ξέρω αν είναι εδώ πέρα ο Νίκος από το BI μας, πρέπει να τα τσεκάρουμε γιατί το ποσοστό πρέπει να είναι ψηλότερο. Πότε ξεκίνησε? Μάλλον η ιδέα πώς ξεκίνησε, είσαι co-founder, δηλαδή είσαι ένας από αυτούς που το έθεσαν. Ναι. Πώς έγινε αυτό? Είχες κάποια προτεραιότητα, πες μου για την προσωπική επαγγελματική. Πριν από περίπου 14-15 χρόνια συναντηθήκαμε εντελώς τυχαία, ο Σωτήρης, ο Φώτης και εγώ, και χωρίς να γνωριζόμαστε, μοιραζόμασταν ακριβώς το ίδιο όραμα. Θέλαμε να αλλάξουμε τον τρόπο που γινόταν η ασφάλιση στην Ελλάδα. Θέλαμε να φέρουμε τη σύγκριση, να δημιουργήσουμε διαφάνεια και θέλαμε να κάνουμε κάτι τόσο σημαντικό, αλλά ταυτόχρονα πολύπλοκο, εύκολο για τον καταναλωτή. Και κάπως έτσι ξεκίνησε το Insurance Market. Άρα είναι πόσα χρόνια? Είμαστε πλέον στα 14-15 χρόνια. Η πορεία? Η πορεία ξεκίνησε από μια πολύ μικρή startup, με πάρα πολλή δουλειά. Ευτυχώς μας πλαισιώσαν καταπληκτικοί άνθρωποι και σιγά σιγά μεγαλώσαμε και σήμερα πλέον έχουμε πάνω από 5 εκατομμύρια χρήστες και εξυπηρετούμε 400.000 πελάτες ετησίως. Πάρα πολύ. Γενικά, εσείς, είμαι από τους ανθρώπους που εκτιμώ επιχειρήσεις, όποιος και να τις έχει, και δεν το ξέρω, πάνε καλά. Που θα πει ότι γίνεται δουλειά, η ιδέα ήταν σωστή, ότι υπάρχει συνεχής παρακολούθηση, γιατί εκεί αρχίζει. Όταν γίνει η πρώτη μεγάλη επιτυχία, μετά έρχεται η πρώτη αποτυχία. Αν δεν προσέξεις. Τα ξέρεις τα business αυτά. Και εκεί θέλει μεγάλη προσοχή. Ακριβώς για να υπάρχει σταθεροποίηση και να υπάρχει συνεχής άνοδος. Εγώ προσωπικά θα έλεγα, δεν μιλάω για το insurance market, εγώ θα έλεγα ότι σταθερούληση άνοδο. Το insurance market μεγαλώνει, αλλά νομίζω ότι το μυστικό είναι να ακούσει πελάτη. Έχουμε μια διαδικασία εσωτερικά, την ονομάζουμε customer pains, τα οποία έρχονται είτε από τα δεδομένα μας, είτε από τους ανθρώπους στην εξυπηρέτηση πελατών. Και κάθε μήνα μαζεύουμε όλα τα παράπονα, προβλήματα, τις λειτουργίες που μπορεί να έχουμε και πραγματικά ξοδεύουμε πάρα πολύ χρόνο στο πώς μπορούμε να κάνουμε τη ζωή των πελατών μας καλύτερη. Και γι' αυτό και έχουμε και έναν από τους μεγαλύτερους δείκτες ικανοποίησης πελατών. Είμαστε κοντά στο 80, που είναι πάρα πολύ ψηλό συνολικά, όσο μάλλον για το κομμάτι της ασφάλισης, που δεν είναι και το πιο σεξι πράγμα στον κόσμο. Η ασφάλιση είναι, από όποια τη δεις και από την πλευρά του πελάτη, είναι ζημιές. Δεν είναι. Είναι για να αποφύγεις τη ζημιά, η οποία όταν γίνεται αρχίζει και λειτουργεί η ασφάλιση. Κάπως έτσι είναι, φαντάζομαι. Η ασφάλιση είναι για να σε προστατεύσει να μην έχεις ζημιά. Γιατί οι ζημιές θα έρθουν. Θα έρθει μια πλημμύρα, θα έρθει ένα τρακάρισμα, θα έρθει μια ασθένεια. Το θέμα είναι αυτό που είπε και πριν ο Χρήστος. Εμείς προσπαθούμε να δημιουργήσουμε στον πελάτη να μην έχει αβεβαιότητα, να έχει ηρεμία. Οπότε όταν ξέρεις ότι είσαι ασφαλισμένος, σωστά ασφαλισμένος, εάν έρθει αυτή η άσχημη στιγμή, νιώθεις ηρεμία ότι κάποιος είναι εκεί να σε βοηθήσει και να αντιμετωπίσετε παρέα αυτό το πρόβλημα. Ηρεμία. Θα κοιτάξω να προσθέσω ηρεμία.